Καλησπέρα. Σήμερα είμαστε στην Advanced Hair Clinic στην Κύπρο και συγκεκριμένα στην κλινική στην Λεμεσό. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε μαζί μας και στο χώρο μας. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Ναι. Γνώριμο το περιβάλλον. Ακριβώς. Μιας και ξαναήρθα στην Advanced το 2019. Mm-hmm. Οπότε επανέρχομαι τώρα, 2023, mm-hmm. έτσι, για μια συντήρηση και ένα check-up. Μιλάμε βασικά για την μεταμόσχευση μαλλιών. Ακριβώς. Που θα κάνεις σήμερα. Τώρα ετοιμάζεται και μέσα για να ξεκινήσουμε και το χειρουργείο και η γιατρός. Να γεμίσουμε κενά, ναι, τυχόν ναι, κενά. Ναι, ναι. Πώς νιώθεις? Πολύ ωραία. Τέλεια. Ναι. Άγχος? Καθόλου. Καθόλου. Επειδή το έχω περάσει και mm-hmm. το 2019, πολλοί κόσμος το ακούει, το συζητάει και το φοβίζει λίγο. Λίγο φοβούνται. Όχι, καμία σχέση. Εγώ το απόλαυσα το 2019. Έβλεπα Μουντιάλ στην τηλεόραση, ναι. Δεν ένιωθα τίποτα. Το αποτέλεσμα μετά επιβράβευσε όλη αυτή αυτό. Την αναμονή και τη διαδικασία. Οπότε, εντάξει, κανένα άγχος. Εσένα πώς σου είχε μπει έτσι στο μυαλό να το κάνεις? Γνώρισα που λες τα παιδιά εδώ, mm-hmm. τον Κωνσταντίνο και τον κύριο Βεκρή, το γιατρό μας, στην κλινική, όταν κάναμε γυρίσματα για μια τηλεοπτική σειρά με το Χάρη το Ρώμα. Mm-hmm. Συζητήσαμε λίγο, είδαν το μαλλί μου, αυτά, μου πρότειναν κάποιες έτσι ιδέες, αυτά, και το κάναμε, τόσο απλά. Χαίρομαι κιόλας που ξαναέρχομαι, γιατί... Εννοείται. Ίσως επηρεάσουμε και άλλο κόσμο ο οποίος το φοβάται. Φυσικά. Νομίζει κάτι θα πάει λάθος, είναι ψέμα. Ενώ είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι υπαρκτοί. Okay. Παραδείγματα υπαρκτά τα οποία. Και χαίρομαι γιατί θα τους δείξουμε σήμερα όλη τη διαδικασία. Ναι. Δηλαδή, εσύ μπορεί να κοιτάς το κινητό σου, να διαβάζεις, να βλέπεις τηλεόραση και να κάνεις μεταμόσχευση μαλλιών. Και να μην νιώθεις τίποτα. Ακριβώς. Πολύ σημαντικό. Οπότε ξεκινάμε. Βεβαίως. Ας φάμε πρώτα. Λίγες ώρες μετά και πάλι μαζί. Βεβαίως. Τελειώσαμε τη διαδικασία. Δεν είχα καμία αμφιβολία για την πορεία mm. όλης της δουλειάς. Η γιατρός μου, τι να πω για τη Λίνα, εξυπηρετικότατη. Μια χαρά, όλα καλά. Περιμένω να πάω σπίτι μου και να έρθω αύριο για Λούση. Πήρα και τα δωράκια μου. Τα είδα. Πήρες και τις οδηγίες σου. Βεβαίως. Είσαι πανέτοιμος. Κατατοπιστικότατες ήτανε. Mm-hmm. Λεπτομερώς, όλες οι οδηγίες. Θα τις τηρούμε για να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Να ακολουθήσεις και την συντηρητική αγωγή για να διατηρήσεις το αποτέλεσμα. Βεβαίως, παίζει ρόλο η αλήθεια, τα σωστά προϊόντα mm-hmm. Μετά την εμφύτευση. Οπότε θα τηρώ πιστά το πρωτόκολλο. Και ο καλοπισμός θέλει θυσίες. Έτσι.